Λοιπόν, εγώ είμαι ο Χάρης ο Δημητριάδης, δουλεύω στον ΟΦΠΚ ως θαλάσσιος βιολόγος εδώ και 15 χρόνια περίπου, ορμόμενος από την πρώην, στη Μουδουπού 11, ορμόμενος από το πρώην Εθνικό Θαλάσσιο Πάρκο Ζακίνθου. Και θα σας μιλήσω λίγο ως ορισμένος υπεύθυνος του Εθνικού Συστήματος Παρακολούθησης Εκβρασμών Θαλάσσιων Ειδών Πανίδας, στο Εθνικό Σύστημα δηλαδή, το αντίστοιχο ως εκπρόσωπος του ΟΦΠΚ. Να σας πω λίγο δύο κουβέντες για αυτό το θέμα, το οποίο είναι πάρα πολύ κρίσιμο, ιδιαίτερα για τους εργαζομένους στον ΟΦΠΚ, μιας και έχουμε μια πολύ ενεργή εμπλοκή σε όλο αυτό, τόσο σαν ΙΠΕΝ όσο και σαν ΟΦΠΚ, έτσι. Λοιπόν, το εθνικό αυτό σύστημα λοιπόν των εκβρασμών αφορά όλα τα είδη θαλάσσιας μεγαπανίδας, αλλά εγώ θα κάνω εδώ πέρα τώρα έτσι ένα εισαγωγικό focus λίγο στην φώκια, που είναι και το κυρίως μενού του σημερινού σχολείου. Χρειαζόμαστε ένα τέτοιο σύστημα εξ αρχής. Γιατί πρέπει λοιπόν να μπούμε στη διαδικασία του να έχουμε ένα εθνικά συντονισμένο σύστημα διαχείρισης εκβρασμών, δηλαδή νεκρών ή τραυματισμένων ειδών θαλάσσιας μεγαπανίδας? Το χρειαζόμαστε τελικά ή όχι? Η απάντηση είναι προφανές και ας μιλήσουν τα νούμερα από μόνα τους. Φυσικά και το χρειαζόμαστε, γιατί όσον αφορά τη φώκια, αλλά και τα υπόλοιπα είδη θαλάσσιας μεγαπανίδας, όσο αυτά θα ανακάμπτουν και όσο δεν θα μειώνονται οι σχετικές απειλές πιέσης, δεν θα ρυθμίζονται χωρικά και δεν θα υπάρχει έτσι μια καλή θαλάσσια χωροταξία και ένας συστηματικός τρόπος προστασίας των ειδών αυτών, μάλλον οι εκβρασμοί και τα νεκρά και τα τραυματισμένα ζώα θα αυξάνονται. Άρα λοιπόν βλέπουμε από πρόσφατα επιστημονικά στοιχεία ότι ο αριθμός των εκβρασμένων ζώων της μεσογειακής φώκιας είναι αρκετά σημαντικός και εντοπίζεται μάλιστα και σε κάποια hot spot, τα οποία η αριθμή αυτή φαίνεται να είναι έτσι τσιμπημένη προς τα επάνω. Έχουμε δύο κατηγορίες λοιπόν εκβρασμών, αυτά τα οποία είναι τα νεκρά ζώα και αυτά τα οποία είναι τραυματισμένα. Έχουμε στις ελληνικές θάλασσες και από τα δύο, όσον αφορά τη φώκια, και αυτό που έχει ιδιαίτερη σημασία, αν θέλετε μπορούμε να το συζητήσουμε και αργότερα εκτός ατζέντας, αλλά θα το πω, είναι ότι μάλλον είναι πολύ περισσότερα αυτά που δεν ξέρουμε για ποιο λόγο πέθαναν οι φώκες παρά από αυτά που ξέρουμε. Με απλά ελληνικά, πάνω από το 80% της αιτίας θανάτου της φώκιας είναι άγνωστης αιτίας. Δεν έχουμε καταφέρει να ταυτοποιήσουμε για ποιο λόγο το ζώο πέθανε. Ένα 8% ας πούμε μπορεί να έχει να κάνει με ανθρώπινη δραστηριότητα και ένα 4% έχει να κάνει με άλλες αιτίες συμπεριλαμβανομένες ας πούμε και της αλίας. Ένα πρότυπο το οποίο δεν είναι πρωτοτυπία για τη φώκια, ισχύει και για τα άλλα είδη της θαλάσσιας μεγαπανίδας. Αυτό επίσης που μας λέει επιστημονική πληροφορία από τα δεδομένα εκβρασμών είναι ότι είτε μας αρέσει είτε όχι, έχουμε εκβρασμούς καθ' όλη τη διάρκεια του χρόνου. Έτσι. Άρα δεν είναι μόνο το καλοκαίρι που μπορεί να έχουμε αυξημένη τουριστική κίνηση, δεν είναι μόνο το καλοκαίρι που μπορεί να έχουμε μεγαλύτερη ανάγκη σε αλλιευτικούς πόρους και η αγορά, ας πούμε, χρειάζεται μεγαλύτερες ποσότητες αλλιευμάτων για να καλύψει τις ανάγκες της. Έχουμε και το χειμώνα εκβρασμούς, οι οποίοι μάλιστα για τη μεσογειακή φώκια φαίνεται να είναι πολύ μεγαλύτερη η εμφάνιση των ζώων που είναι νεκρά ή τραυματισμένα κατά τη διάρκεια του χειμώνα. Και λίγο χωρικά αν το δούμε, κάποια hot spots θνησιμότητας, η οποία οφείλεται σε ανθρώπινη παρέμβαση. Δυστυχώς, το 2025 μιλάμε για τουφεκισμούς ζώων, το οποίο είναι ένα 20% της θνησιμότητας. Μιλάμε για τραύματα, ένα 46% που μπορεί να είναι από αμβλή αντικείμενο, μπορεί να είναι από
διάφορα άλλα που χρησιμοποιούνται για την απόθυση κυρίως των ζώων από τα αλλιευτικά εργαλεία ή από οτιδήποτε μπορεί να είναι αυτό, και ένα μικρότερο ποσοστό το οποίο σχετίζεται με την άμεση εμπλοκή στο αλλιευτικό εργαλείο, στα δίχτυα, στα παραγάδια κτλ. Και αυτό έχει μια χωρική κατανομή, όπου μπορούμε να δούμε ότι δεν είναι λίγα τα θερμά σημεία όπου έχουμε αυξημένη την αιτία θνησιμότητας που σχετίζεται με άμεση ανθρώπινη δραστηριότητα. Αυτό που έχει σημασία είναι ότι η παρουσία της μεσογειακής φώκιας είναι πολύ σημαντική και στις θαλάσσιες προστατευόμενες περιοχές, οι οποίες βρίσκονται κάτω από τη δικαιοδοσία και αρμοδιότητα του ΟΦΠΚ. Με απλά λόγια, δεν είναι όλες αυτές εδώ που βλέπετε στην παρουσίαση, όλες αυτές εδώ οι προστατευόμενες περιοχές, οι οποίες είναι οι αντίστοιχες μονάδες διαχείρισης αυτών των περιοχών, όλες λίγο πολύ έχουν το μπλεδάκι εδώ πέρα και μεσογειακή φώκια σαν αντικείμενο και σαν στόχους διατήρησης, όπου καλούμαστε σαν υπηρεσία να φέρουμε εις πέρας. Άρα λοιπόν είναι πολύ σημαντική η εμπλοκή του ΟΦΠΚ σε αυτήν τη διαδικασία και κομβικός ο ρόλος στη διαχείριση των εκβρασμών. Άρα λοιπόν, περνώντας μια ταραχώδη ιστορία με τα θέματα εκβρασμών στην ελληνική επικράτεια εν γέννη, όπου εντάξει, κατά το κλασικό και παραδοσιακό ελληνικό μοτίβο, ο καθένας κάνει ό,τι θέλει, όπου θέλει κτλ., χωρίς κανένα πλαίσιο, χωρίς κανένα συστηματικό τρόπο καταγραφής, χωρίς κανέναν, εννοώντας για όλα τα είδη θαλάσσιας μεγαπανίδας, όπου ήμασταν τυχεροί και είχαμε ομάδες ΜΚΟ, πανεπιστήμια κτλ. Που δραστηριοποιούνταν, γινόταν συστηματικά κάποια δουλειά για όλες τις υπόλοιπες περιοχές της Ελλάδας. Πηγαίναμε στο άγνωστο με βάρκα την Ελπίδα, μέχρι που κάποια στιγμή, αργεί καλώς το κι ας άργησε που λένε και στο χωριό μου, κάπου το 23 το Μάιο βγήκε ένα ΦΕΚ, το οποίο ουσιαστικά εγκαθιδρύει το δίκτυο παρακολούθησης και διαχείρισης των εκβρασμών θαλάσσιας μεγαπανίδας, θέτει ουσιαστικά τις βάσεις του τι κάνουμε πλέον σαν εθνικό επίπεδο, ποιοι ασχολούνται, ποιοι έχουν αρμοδιότητες, τι κάνει ο καθένας, ποιες διαδικασίες ακολουθούνται και ούτω καθεξής. Έτσι, το οποίο χαιρετίζουμε σαν υπηρεσία με πολύ μεγάλη ικανοποίηση και χαρά που πλέον μπορούμε να έχουμε ένα νομικό εργαλείο, γιατί για μας ουσιαστικά περί αυτού πρόκειται, στο τι κάνουμε, πώς το κάνουμε και πώς στο τέλος το αξιολογούμε. Άρα λοιπόν, βάσει του συγκεκριμένου ΦΕΚ, το οποίο αποτελεί έτσι και το κυρίως μενού της δικιάς μου παρουσίασης σήμερα, πάμε να δούμε λίγο τι λέει αυτό και τι μάθαμε έστω από τον 1,5 χρόνο εφαρμογής του, σαν ΟΦΠΚ μιλώντας πάλι. Άρα λοιπόν οι στόχοι αυτού του εθνικού δικτύου είναι να έχουμε ένα εθνικά συντονισμένο σύστημα παρακολούθησης και διαχείρισης εκβρασμών. Έτσι, με σκοπό να μπορέσουμε να αυξήσουμε τη γνώση μας γύρω από αυτό το αντικείμενο, και η γνώση είναι δύναμη, άρα λοιπόν όσο περισσότερη και καλύτερη πληροφορία έχουμε είτε σαν ποιότητα είτε σαν ποσότητα, τόσο καλύτερα μπορούμε να διαχειριστούμε το φαινόμενο, να λάβουμε μέτρα αποτροπής, να βάλουμε μέτρα διαχείρισης και να μπορέσουμε ουσιαστικά να είμαστε πιο αποτελεσματικοί σε αυτό που όλοι θέλουμε στο τέλος της ημέρας, που είναι η αυξημένη προστασία και αποτελεσματική διαχείριση της θαλάσσιας μεγαπανίδας, συμπεριλαμβανομένης έτσι και της μεσογειακής φώκιας. Ωστόσο όμως, επειδή μιλάμε για όλη την ελληνική επικράτεια, άρα μιλάμε για μια τεράστια περιοχή, μην ξεχνάτε αυτό που λέμε το δαντελωτό των ελληνικών ακτών, γιατί οι εκβρασμοί κατά την πλειοψηφία τους λαμβάνουν χώρα στις ακτές, δηλαδή ένα εκβρασμένο ζώο είναι σε μια παραλία, σε μια παράκτια περιοχή,
Όχι βέβαια, κάνω μια παρένθεση, ότι δεν έχουμε νεκρά ή τραυματισμένα ζώα και στην ανοιχτή θάλασσα, απλά δεν τα βρίσκουμε ποτέ, γιατί αυτά είτε καταβυθίζονται, δηλαδή ένα 80 με 90% καταβυθίζεται, άρα τα εκβραζόμενα ζώα στην ακτή αποτελούν το 10% της θνησιμότητας, όπως έχουν δείξει έτσι μελέτες σε παγκόσμιο επίπεδο. Άρα τα νούμερα αυτά που βλέπατε προηγουμένως, σαν εκβρασμούς στην ακτή, είναι μια υποεκτίμηση, αν θέλετε, της πραγματικής έντασης του φαινομένου της θνησιμότητας, το οποίο η θνησιμότητα είναι φυσικό πράγμα, έτσι. Ούτε οι χελώνες, ούτε οι φώκες, ούτε τα δελφίνια, ούτε οι χοντριχθείες ζουν για πάντα. Άρα μιλάμε για υποεκτίμηση, αν θέλετε, της θνησιμότητας που προέρχεται από άμεση ανθρώπινη παρέμβαση ή από την αλία, ή έτσι μιλάμε δηλαδή εκτός φυσικής θνησιμότητας. Τώρα, πώς έχει δομηθεί αυτό το εθνικό σύστημα παρακολούθησης των εκβρασμών? Δομείται κυρίως σε 3 επίπεδα. Το Υπουργείο Περιβάλλοντος και Ενέργειας, σε συνεργασία με το Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης και Τροφίμων, είναι οι κύριοι συντονιστές του δικτύου, δηλαδή αν θέλετε είναι η κορονίδα, η κεφαλή αυτού του συστήματος. Ακριβώς από κάτω τοποθετείται για την εύρυθμη λειτουργία και το συντονισμό η Διεύθυνση Διαχείρισης Φυσικού Περιβάλλοντος και Βιοποικιλότητας του ΙΠΕΝ, το τμήμα Βιοποικιλότητας δηλαδή του ΙΠΕΝ, και ακριβώς από κάτω από τη σκεπή του τμήματος Βιοποικιλότητας είναι μία σειρά από υπηρεσίες, ερευνητικά κέντρα, πανεπιστήμια, ΜΚΟ και υπηρεσίες των ΟΤΑ, οι οποίες εμπλέκονται σε αυτό το πολύπλοκο μοσαϊκό, αν θέλετε, διαχείρισης των εκβρασμών. Έτσι λοιπόν μπορεί να ξεκινάμε και να περιλαμβάνουμε δημόσιες υπηρεσίες όπως τη Διεύθυνση Υγείας των Ζώων της Κτηνιατρικής, από το ΙΠΑΤ, την Διεύθυνση Διαχείρισης Δασών και από το τμήμα Άγριας Θύρας, από εκεί που είναι και οι ερευνητικές άδειες και όλες αυτές που ακούστηκαν πριν από την ίδια, αλλά όχι στο κομμάτι της αδειοδότησης, στο κομμάτι της εποπτεύουσας αρχής όλων των κέντρων περίθαλψης ειδών άγριας πανίδας, σταθμούς πρωτοβοηθειών κτλ. Μετά είναι ο ΦΠΚ ως κομμάτι του δικαιοδοσίας μάλλον επί των προστατευόμενων περιοχών του δικτύου Natura, αλλά και των υπόλοιπων περιοχών που είναι αποκαθεστώς με κάποιο ορισμού, διαχαρακτηρισμού ως προστατευόμενη περιοχή με άλλο τρόπο. Μετά είναι η ερευνητική φορή, είναι το Υπουργείο Εθνικής Άμυνας. Μετά είναι το ΕΛΚΕΘΕ και το ΙΝΑΛΕ ως ερευνητικά Ινστιτούτα, κτηνιατρικές σχολές και ανώτατα ερευνητικά ιδρύματα, μη κυβερνητικές οργανώσεις, δίκτυα εθελοντών κτηνιάτρων και κέντρα περίθαλψης και προσταθμοί πρώτη βοηθειών και τελικά κάποιες υπηρεσίες ΟΤΑ, οι οποίες σχετίζονται κατά βάση με την αποκομιδή και διαχείριση των νεκρών ζώων. Άρα καταλαβαίνετε ότι πρόκειται για ένα πολυεπίπεδο σύστημα, το οποίο έχει διαφορετικούς εκπροσώπους, οι οποίοι έχουν και διαφορετικές αρμοδιότητες και καλούνται όλοι αυτοί να συνεργαστούν μεταξύ τους. Άρα λοιπόν, πέρα από το ποιος κάνει τι, έχουμε και τη δομή την λειτουργική ολού αυτού. Άρα λοιπόν, είναι το δίκτυο εκβρασμών, το οποίο σε πρώτο επίπεδο συντονίζεται από την Επιστημονική Επιτροπή των Εκβρασμών. Άρα λοιπόν είναι μια επιτροπή η οποία με την απόφαση του Γενικού Γραμματέα του ΙΠΕΝ ορίζει τους εκπροσώπους όλων αυτών των φορέων που είδαμε πριν, και η Επιστημονική αυτή Επιτροπή έχει ουσιαστικά ένα συμβουλευτικό και γνωμοδοτικό ρόλο για να λειτουργεί εύρυθμα το εθνικό δίκτυο εκβρασμών, να γίνονται βελτιωτικές κινήσεις και να γίνονται όλες οι απαραίτητες ενέργειες που απαιτούνται. Τώρα, κάτω ακριβώς από την Επιστημονική Επιτροπή βρίσκονται 4 εξειδικευμένες ομάδες διαχείρισης περιστατικών εκβρασμών. Άρα λοιπόν κάτω από τη σκέπη της Επιστημονικής Επιτροπής βρίσκονται ομάδες οι οποίες εξειδικεύονται στα κοιτώδη, τη φώκια, τις χελώνες και τους χονδριχθείες, ελασμοβράγχια, ή όπως αλλιώς τα ξέρετε, ράγες, σελάχια,
χήμερες κτλ. Τώρα, το ποιος απαρτίζει, ποιος είναι εκπρόσωπος από κάθε εμπλεκόμενο φορέα, ορίζεται σύμφωνα με την υπουργική απόφαση που βλέπετε εδώ, την απόφαση του ΙΠΕΝ που βλέπετε εδώ μπροστά σας. Και ουσιαστικά η Επιστημονική Επιτροπή των Εκβρασμών, όπως και οι ομάδες διαχείρισης με την ίδια απόφαση ορίζονται ποιοι είναι και τι κάνουν κτλ. Σκοπός λοιπόν της Επιτροπής αυτής είναι η αξιολόγηση της συνολικής λειτουργίας του δικτύου, είναι η θέσπιση πρωτοκόλων και διαδικασιών σε περιπτώσεις εκβρασμένων νεκρών και ζωντανών ζώων, η ορθή διαχείριση των περιστατικών αυτών, όπως η μαζική εκβρασμή για παράδειγμα, η ετήσια έκθεση αναφοράς εκβρασμών και αναλαμβάνει ουσιαστικά και τον άχαρο ρόλο της επικοινωνίας με τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, και άχαρο γιατί ένας εκβρασμός ενός ζώου ή ένα νεκρό ζώο δεν είναι μια ευχάριστη εικόνα ή μια ευχάριστη είδηση για να ανακοινώσει κάποιος. Οι ομάδες διαχείρισης των περιστατικών εκβρασμών, δηλαδή ακριβώς το κάτω επίπεδο από την επιστημονική ομάδα παρακολούθησης του δικτύου, η οποία με την ίδια απόφαση του ΙΠΕΝ πάλι ορίζονται ποιοι είναι και τι κάνουν. Ουσιαστικά οι ομάδες διαχείρισης αυτής έχουν την άμεση και αποτελεσματική παρέμβαση στο πεδίο, άρα η ευθύνη τους σχετίζεται καθαρά με την διαχείριση και την παρέμβαση επάνω στα ζώα τα οποία είναι νεκρά ή τραυματισμένα στο πεδίο, για την περίθαλψή τους, για την απελευθέρωση πίσω στο περιβάλλον ζώα τα οποία είναι έτοιμα για επανένταξη στο θαλάσσιο περιβάλλον, νεκροψίες, νεκροτομοί, επεμβατική ή μη δειγματοληψία, απεικονιστικές εξετάσεις και ούτω καθεξής, συντονισμό των φορέων και οργανισμών που εμπλέκονται, δημοσίων υπηρεσιών, αλλά ακόμα και πολιτών που μπορεί να συμμετέχουν σε μια τέτοια δράση, την ορθή διαχείριση του κοινού και των μέσων μαζικής ενημέρωσης στα σημεία εκβρασμού, την εισαγωγή των απαραίτητων στοιχείων στο ολοκληρωμένο πληροφοριακό σύστημα. Θα σας εξηγήσω ακριβώς τι είναι αυτό. Είναι το άρθρο 6 της συγκεκριμένης σκία που ορίζει το εθνικό σύστημα, το πληροφοριακό. Και ουσιαστικά οι ομάδες διαχείρισης έχουν υπό την ευθύνη τους τη συμμόρφωση με τα πρωτόκολλα διαδικασιών. Δηλαδή, να σταματήσουμε το φαύλο κύκλο του ο καθένας κάνει ό,τι θέλει, όπως θέλει και όποτε θέλει. Το ολοκληρωμένο λοιπόν πληροφοριακό σύστημα εκβρασμών. Αυτό είναι το γνωστό ΕΣΠΕΘΕ, το οποίο ουσιαστικά συντονιστής του είναι η Διεύθυνση Διαχείρισης Φυσικού Περιβάλλοντος και Βιοποικιλότητας του ΙΠΕΝ, με φορέα υλοποίησης τον ΟΦΙΠΕΚΑ και υπεύθυνο έργου τον υποφαινόμενο. Το εθνικό αυτό σύστημα, ενημερωτικά σας λέω ότι τώρα έχει ξεκινήσει, εγκρίθηκε μέσα από το ΠΕΚΑ και είμαστε στη φάση όπου ξεκινάμε την υλοποίησή του. Η Τράπεζα των Δειγμάτων είναι ακόμα μία δραστηριότητα που προβλέπεται μέσα στο συγκεκριμένο ΦΕΚ, το οποίο ουσιαστικά πάμε να φτιάξουμε και να συλλέξουμε όλο αυτό το υλικό το οποίο χρειαζόμαστε, τόσο για να διερευνήσουμε την οσιρότητα και τη θνησιμότητα των ζώων, αλλά να εμπλουτίσουμε και την επιστημονική μας γνώση, δηλαδή κάποιες βάσεις γενετικού υλικού ή οτιδήποτε άλλο μπορεί να είναι αυτό. Αν θέλετε την προσωπική μου άποψη, αφού ορίσαμε ποιος κάνει τι και ποιοι είναι υπεύθυνοι και πόσο ορίζονται αυτοί, το πιο σημαντικό για μένα ήταν ότι επιτέλους μπαίνει ένα πρωτόκολλο διαδικασιών σε περίπτωση εκβρασμού νεκρού ή τραυματισμένου ζώου. Άρα λοιπόν πάμε να λύσουμε αυτό το μπάχαλο και το χάος που επικρατούσε κάθε φορά που βρισκόταν ένα νεκρό ζώο, τι κάνουμε, ποιον ενημερώνουμε, και προσπαθώ να σας δώσω την εικόνα πιο πολύ μέσω του διαχειριστή μιας προστατευόμενης περιοχής του ΟΦΙΠΕΚΑ παρά ενός πολίτη, άρα πιο πολύ μέσα από αυτή την οπτική γωνία προσπαθώ να σας δώσω την πληροφορία.
Άρα πάμε να λύσουμε λίγο το κομμάτι τι κάνουμε, πώς το κάνουμε και ποιον καλούμε, ποιον δεν καλούμε, με ποιον συνεργαζόμαστε, με ποιον δεν συνεργαζόμαστε. Άρα για μένα το πιο σημαντικό βήμα ίσως ήταν αυτό. Άρα λοιπόν για πρώτη φορά έχουμε στα χέρια μας ένα πρωτόκολλο διαδικασιών του τι πρέπει να κάνουμε. Δεν είναι πολύ απλό, υπάρχει μια πολυπλοκότητα γιατί ήδη από τη φύση του είναι πολύπλοκο όλο αυτό. Ωστόσο όμως υπάρχει μια ροή διαδικασιών που μπορούμε να ακολουθούμε. Το οποίο ισχύει και σε προστατευόμενες περιοχές αλλά και σε μη προστατευόμενες περιοχές. Άρα λοιπόν το άτομο ή ο φορέας που διαπιστώνει τον εκβρασμό, ακόμα και όταν είναι μέλος της Επιστημονικής Επιτροπής ή του δικτύου ή τη ΟΦΙΠΕΚΑ, τότε έχουμε αμέσως πρέπει οπωσδήποτε να ενημερωθεί ο συντονιστής της αρμόδιας ομάδας. Δηλαδή, αν είναι χελώνα, ενημερώνουμε κατευθείαν τον αρχέλων. Αν είναι φώκια, ενημερώνουμε τη ΜΟΜ. Έτσι, αν είναι κάποιες χονδριχθείες, ενημερώνουμε την IC. Όπως ορίζει οι εκπρόσωποι δηλαδή που ορίζονται οι υπεύθυνοι της ομάδας διαχείρισης από τη συγκεκριμένη απόφαση του ΙΠΕΝ. Τώρα, θα σας πω αργότερα την εμπειρία από την εφαρμογή αυτού του πρωτοκόλλου, αλλά ουσιαστικά ενημερώνεται αυτή η ομάδα και τη διαχείριση όλου του περιστατικού γίνεται από τη συγκεκριμένη ΜΚΟ, γιατί 4 ΜΚΟ είναι που έχουν την εποπτεία αυτών των ομάδων να συντονίζουν την όλη κατάσταση. Το οποίο μπορεί είτε να περιμένεις να έρθει η ΜΚΟ να κάνει τη δουλειά για σένα, δηλαδή τη συμπλήρωση των εντύπων αναφοράς, την λήψη δειγμάτων ή ό,τι άλλο απαιτείται τέλος πάντων, την καταγραφή του περιστατικού, συντεταγμένες και τα έντυπα αναφοράς φυσικά που είναι τυποποιημένα και για όλους ίδια και αυτό είναι κάτι πολύ καλό και είναι αυτό που γίνεται και τα τελευταία χρόνια σε όσες περιοχές γίνεται ορθά, γιατί δεν λείπουν και περιστατικά όπου ο καθένας συμπληρώνει ό,τι πρωτόκολλα θέλει δικά του. Και άρα λοιπόν είτε έρχεται η συγκεκριμένη ΜΚΟ και κάνει τη δουλειά, είτε σε συνεννόηση με τη ΜΚΟ, ΟΦΙΠΕΚΑ και του περιβάλλοντος, είτε είναι κάποιος πολίτης, είτε είναι κάποια δημόσια υπηρεσία, είτε είναι το λιμενικό, είτε οτιδήποτε άλλο μπορεί να εμπλέκεται σε αυτή τη διαδικασία, συμπληρώνει τις φόρμες και διαβιβάζει το σχετικό υλικό στο συντονιστή της οικίας ομάδας διαχείρισης. Όταν θα υπάρχει το ΕΣΠΕΘΕ, το Εθνικό Σύστημα θα παίρνει και αυτή η πληροφορία θα καταχωρείται εκεί πέρα υποχρεωτικά. Θα σας πω στη συνέχεια τι γίνεται στη μεταβατική περίοδο μέχρι να γίνει το ΕΣΠΕΘΕ. Σε κάθε περίπτωση όμως θα πρέπει να ενημερώνονται από τις αρμόδιες ΜΚΟ κατευθείαν αυτές οι υπηρεσίες. Δηλαδή για κάθε περιστατικό που συμβαίνει θα πρέπει να υπάρχει ενημέρωση της Διεύθυνσης Διαχείρισης Φυσικού Περιβάλλοντος του ΙΠΕΝ, το Τμήμα Υγείας και των Ζώων του Υπουργείου Αγροτικού ΙΠΑΤ και ο ΟΦΙΠΕΚΑ και η ΟΤΑ όταν πρέπει να γίνει συλλογή του ζώου. Άρα λοιπόν σε κάθε περίπτωση σαν ΟΦΙΠΕΚΑ αναμένουμε εμείς αφού είτε κάνουμε εμείς τις ενέργειες είτε όχι, αναμένουμε από την αντίστοιχη ΜΚΟ να έχουμε την άμεση ενημέρωση για κάθε περιστατικό εκβρασμού. Δηλαδή ουσιαστικά τα τυποποιημένα έντυπα μαζί με το φωτογραφικό υλικό κτλ. Και όποια άλλη πληροφορία κριθεί αναγκαία ότι πρέπει να γνωρίζει ο ΦΠΚ για να έχει όλη εκείνη την πληροφορία που χρειάζεται για να προβεί στις επόμενες ενέργειες. Και ποιες είναι οι επόμενες ενέργειες? Οι επόμενες ενέργειες για τον ΟΦΠΚ μέσα στις περιοχές Natura είναι η κίνηση όλων εκείνων των νομικών διαδικασιών που απαιτούνται. Δηλαδή, καταγγελία στον εισαγγελέα, καταγγελία, τη διαβίβαση δικογραφία στο λιμενικό και ούτω καθεξής, έτσι. Γιατί μην ξεχνάτε ότι κάθε εκβρασμός ενός απειλούμενου και προστατευόμενου είδους, το οποίο προστατεύεται από την εθνική και την ευρωπαϊκή και τη διεθνή νομοθεσία και τις αντίστοιχες συμβάσεις, ουσιαστικά είναι ποινικό αδίκημα, άρα λοιπόν πρέπει να κινούνται οι νομικές διαδικασίες που αρμόζουν κάθε φορά για ένα νεκρό ή τραυματισμένο ζώο. Όταν λοιπόν γίνει αυτή η διαδικασία, σε κάθε περίπτωση θα πρέπει να υπάρχει από το συντονιστή
από την κάθε ομάδα, δηλαδή η ενημέρωση στις αντίστοιχες υπηρεσίες, στις αστυνομικές, λιμενικές αρχές κτλ. Κάτι το οποίο μέχρι στιγμής είναι αρκετά προβληματικό, ιδιαίτερα με το λιμενικό, γιατί δεν υπάρχει σε πολλές περιοχές ανταπόκριση λόγω ύψου του αλλά ναι, και είναι μία από τις βασικές κουβέντες που γίνεται και στα πλαίσια της Επιστημονικής Επιτροπής του πώς θα λειτουργήσει τελικά αυτό το εθνικό σύστημα και με τι αρμοδιότητες ο καθένας και γιατί εντάξει το λιμενικό σώμα στις θαλάσσιες προστατευόμενες περιοχές κατά βάση έχει ένα πολύ κομβικό ρόλο και στην επιτήρηση των περιοχών, αλλά και σε ένα περιστατικό εκβρασμού το οποίο έχει και ποινικό κομμάτι από πίσω του. Προφανώς δεν θα κάνει ο ΦΠΚ δικογραφία, θα κάνει το λιμενικό μια δικογραφία που θα πρέπει να διαβιβάσει στον εισαγγελέα. Εμείς μόνο καταγγελίες μπορούμε να κάνουμε, έτσι. Και εκεί σταματάει και η δικιά μας αρμοδιότητα στο κομμάτι αυτό. Και τέλος, ο συντονιστής της ομάδας διαχείρισης ενημερώνει τους ΟΤΑ, αφού έχει ενημερώσει το λιμενικό, την αστυνομία και όποια άλλη υπηρεσία χρειάζεται, ενημερώνει τους ΟΤΑ ότι παιδιά ελάτε, γιατί αυτή είναι υπεύθυνη για τη συλλογή και το θάψιμο των ζώων. Ελάτε παιδιά σας παρακαλώ, μαζέψτε το ζώο και είναι υποχρέωσή σας να το θάψετε. Βέβαια, δεν λείπουν τα περιστατικά, τόσο εντός περιοχών δικαιοδοσίας του ΦΠΚ, τόσο και εκτός, όπου δεν θα απαντήσει ποτέ κανείς από τους ΟΤΑ ή μπορεί ποτέ να μην πάει να θάψει το ζώο. Τότε σε συνεργασία με το συντονιστή πρέπει να έχουμε και μία ελαστικότητα, θα πρέπει δηλαδή και ο ΦΠΚ σε μια προστατευόμενη περιοχή να αναλάβει ίσως αυτό το ρόλο σε περίπτωση όπου ο ΟΤΑ δεν ανταποκρίνεται ή να κάνει τις απαραίτητες ενέργειες έτσι ώστε να ανταποκριθεί. Βέβαια, εν μέσω καλοκαιριού να έχετε ένα πτώμα που σαπίζει σε μια παραλία λουωμένων, στις δικιά σας περιοχής ευθύνης, αυτό είναι κάτι πάρα πολύ δύσκολο διαχειρίσιμο και δεν μπορεί και για λόγους υγειονομικούς και για λόγους εικόνας και για λόγους ό,τι άλλο θέλετε βάλτε στην εξίσωση. Θα πρέπει να επιληθεί άμεσα από εμάς, οπότε εδώ ακόμα είναι ένα προβληματικό σημείο λίγο στην εφαρμογή του συγκεκριμένου ΦΕΚ και απαιτείται ελαστικότητα από όλους μας. Τέλος, ο συντονιστής της ομάδας διαχείρισης του κάθε είδους έχει και τον ρόλο του να κάνει τις ανακοινώσεις στα μίντια μαζί με την Επιστημονική Επιτροπή κτλ. Ακόμα μία πτυχή του ΦΕΚ αυτού είναι οι αιτήσεις εκθέσεις. Και τι θέλω να πω, ότι ενώ φαίνεται αυτονόητο ότι πρέπει να έχουμε αιτήσεις εκθέσεις και διάχυση των δεδομένων κτλ. Εντάξει, τώρα ο πόλεμος των δεδομένων κρατεί πολλά χρόνια. Κάποιοι δίνουν, κάποιοι δεν δίνουν, κάποιοι τα κρατάνε για τον εαυτό τους, κάποιοι τα μοιράζονται. Είναι μια κουβέντα που γίνεται πολλές δεκαετίες τώρα για τα δεδομένα και την προστασία και διαχείριση, ότι χωρίς δεδομένα πώς θα κάνουμε προστασία και διαχείριση. Ατέρμονη κουβέντα, δεν θα την λύσουμε και τώρα. Ωστόσο, το συγκεκριμένο ΦΕΚ μας λέει ότι οι συντονιστές των ομάδων διαχείρισης αποδίδουν κάθε έτος, πέρα από το κάθε περιστατικό που υποχρεούνται να αναφέρουν, και τις αιτήσεις εκθέσεις. Και πώς γίνεται αυτό? Οι ομάδες διαχείρισης δίνουν τα δεδομένα και τα επεξεργάζονται μαζί με την Επιστημονική Επιτροπή, φτιάχνουν τις αιτήσεις εκθέσεις, τις οποίες τις διαβιβάζουν στο ΙΠΕΝ και μετά το ΙΠΕΝ ουσιαστικά κάνει τις επόμενες κινήσεις πιο πάνω, αν θέλετε, στην ιεραρχία, όπου αφορά την πολιτική ηγεσία, τις διακρατικές συμβάσεις, τις διεθνείς συνθήκες, Βέρνιβον και τα λοιπά, ό,τι είναι. Ακολουθεί μετά, δηλαδή, πέρα από το εθνικό επίπεδο, η Ευρωπαϊκή Ένωση, η Ευρωπαϊκή Επιτροπή και το καθεξής. Εκεί δηλαδή που τραβιόμαστε πολλά χρόνια τώρα με διάφορα συγκεκριμένα είδη σαν χώρα, παραβιάζοντας δηλαδή αν θέλετε μάλλον την πλημελή προστασία και διατήρησή τους. Και έτσι λοιπόν καταλήγουμε στην ετήσια αναφορά εκβρασμών, η οποία και αυτή θα πρέπει να ανεβαίνει στο πληροφοριακό σύστημα μαζί με τα πρωτογενή δεδομένα και θα μας βοηθάει, εκεί θα είναι ένα εργαλείο δηλαδή, όπου εμείς σαν διαχειριστές πλέον, τουλάχιστον στις προστατευόμενες περιοχές που βρίσκονται υπό τη δικιά μας ευθύνη, να μπορούμε να σχεδιάζουμε μέτρα διαχείρισης, να μπορούμε να έχουμε έγκαιρη πληροφορία, να μην δηλαδή παρακαλάμε 10 και 15 χρόνια για δεδομένα,
να έχουμε όλη εκείνη την πληροφορία στα χέρια μας, όπου να μπορούμε να δούμε τι φταίει, ποιο είναι το πρόβλημα, ποιες είναι οι περιοχές όπου χρήζουν προτεραιοποίησης όσον αφορά την εφαρμογή διαχειριστικών μέτρων και να βλέπουμε εμείς σαν διαχειριστές το τι πρέπει να κάνουμε και πότε να το κάνουμε και πώς να το κάνουμε, έτσι. Τώρα, μέχρι να τεθεί το ΕΣΠΕΘΕ σε λειτουργία, το οποίο θα πάρει περίπου 2 ή 3 χρόνια καλώς εχόντων των πραγμάτων και ακολουθώντας τα υφιστάμενα χρονοδιαγράμματα, μέχρι τότε έχουμε άμεσα, θα πρέπει ο ΦΠΚ και όλες οι υπόλοιπες υπηρεσίες που βλέπετε εδώ να έχουν όλη αυτή την πληροφορία άμεσα στα χέρια τους. Στο τέλος του ΦΕΚ θα βρείτε και τα συγκεκριμένα έντυπα αναφοράς. Άρα λοιπόν, αν και όταν κληθείτε να βγείτε στο πεδίο για ένα περιστατικό εκβρασμού ενός νεκρού ή τραυματισμένου ζώου, αυτά είναι τα έντυπα που πρέπει να συμπληρώνονται και καλό θα ήταν κάποια στιγμή και υπηρεσιακά να δούμε να γίνει και κάποια εκπαίδευση στο πώς θα συμπληρώνουμε σωστά αυτά τα έντυπα για τα διάφορα τάξα, τα διάφορα είδη ζώων εδώ που αναφέρονται στο συγκεκριμένο ΦΕΚ, γιατί υπάρχει συγκεκριμένος τρόπος και συγκεκριμένη πληροφορία που καταχωρείται μέσα σε αυτά τα έντυπα. Άρα λοιπόν τώρα, εμείς που βρισκόμαστε σαν ΟΦΠΚ στη συμμετοχή μας ενεργά μέσα στο δίκτυο. Εμείς αυτή τη στιγμή είμαστε στη διαδικασία όπου προσπαθούμε να στήσουμε έναν εσωτερικό μηχανισμό λειτουργίας, δηλαδή ένα τυποποιημένο τρόπο που θα λειτουργούμε σαν ΟΦΠΚ όταν έχουμε έναν εκβρασμό μέσα στις δικές μας περιοχές, ακολουθώντας την νομοθεσία. Τι σημαίνει αυτό? Ότι εμείς θα πρέπει να έχουμε μια διαθεσιμότητα ατόμων, δηλαδή κάποια focal points και ποιος κάνει τι, δηλαδή να ξέρουμε ότι στη συγκεκριμένη περιοχή Natura, όταν έχουμε ένα περιστατικό εκβρασμού, η διαθεσιμότητα είναι αυτό το όχημα που μπορεί να μεταφέρει τον πιστοποιημένο κτηνίατρο που θα μεταβεί στο περιστατικό. Εμείς διευκολύνουμε τη μετάβαση ή υπάρχει σκάφος στην περιοχή τη συγκεκριμένη που αν έχουμε κάποια περιοχή είτε δυσπρόσιτη, δηλαδή ότι η πρόσβαση στην ακτή δεν γίνεται με όχημα, ή αν είναι κάποιο νεκρό ή τραυματισμένο ζώο και εντός του θαλάσσιου χώρου. Άρα λοιπόν αυτή τη στιγμή ο ΦΠΚ βρίσκεται σε μια διαδικασία διαμόρφωσης ενός εσωτερικού δικτύου διαχείρισης των εκβρασμών και μια χάρτα σε κάθε περιοχή ποιοι θα είναι οι responders, αυτοί οι πρώτοι δηλαδή όπου θα έχουν επέμβαση σε ένα τέτοιο περιστατικό, να ξέρει ο κτηνίατρος του δικτύου όπου θα έρθει να κάνει την νεκροψία, την νεκροτομή κτλ. Σε ποιον θα απευθυνθεί, οι ομάδες διαχείρισης να γνωρίζουν των ειδών με ποιους μιλάνε απευθείας, γιατί καλώς ή κακώς ο ΦΠΚ βρίσκεται στις περιοχές αυτές όλο το χρόνο. Κυρίως οι συντονιστές βρίσκονται το καλοκαίρι στο πεδίο. Άρα λοιπόν θα πρέπει να υπάρχει μια πολύ καλή συνεργασία μεταξύ του ΦΠΚ και των ομάδων διαχείρισης, κυρίως την περίοδο του χειμώνα, αλλά και το καλοκαίρι φυσικά, έτσι, όπου η παρουσία των συγκεκριμένων ΜΚΟ που είναι οι διαχειριστές, οι υπεύθυνοι, είναι πιο περιορισμένη κατά τη διάρκεια του χειμώνα. Άρα λοιπόν εμείς σε αυτή τη φάση βρισκόμαστε και ουσιαστικά πάμε να στήσουμε όπως άλλες τέτοιου είδους ομάδες, όπως είναι το Marine Conservation Task Force του προγράμματος Life Marin Natura, το οποίο θα δούμε πώς θα προχωρήσει όλο αυτό και μπορεί ίσως η ομάδα εκβρασμών να είναι ένα παρακλάδι του Marine Conservation Task Force, όχι ως το κύριο μέλημα αυτής της ομάδας, αλλά είναι μια ομάδα η οποία έχει ένα καλό δίκτυο και ίσως θα μπορούσαμε να δούμε κάποιο τρόπο να εξυπηρετηθεί και το κομμάτι της λειτουργίας του εθνικού δικτύου των εκβρασμών. Αλλά αυτό είμαστε αυτή τη στιγμή σε μια διαδικασία να το στήσουμε όλο αυτό πώς θα δουλέψει. Τώρα, πριν πάμε να σας πω ευχαριστώ για την προσοχή σας, 5 λεπτά για να είμαι και on time τελείως. 1,5 χρόνο σε εφαρμογή του ΦΕΚ. Υπήρχαν και βελτιώσεις, εντοπίσαμε πολλές ελλείψεις του ΦΕΚ όσον αφορά λίγο την εφαρμογή των πρωτοκόλων. Βρήκαμε τα σημεία τα οποία λέμε ευτυχώς που γίνανε, αλλά βρήκαμε και στοιχεία τα οποία αποτελούν έτσι μικρές αστοχίες ή αν θέλετε να μην χρησιμοποιήσω τον όρο αστοχία, ας πω καλύτερα
κάποια σημεία τα οποία έχουν πολύ χώρο για βελτίωση. Όλα αυτά τα έχουμε καταγράψει και θα τα θέσουμε σαν ΟΦΠΚ μιλώντας, και θα τα θέσουμε στη διάθεση της Επιτροπής, έτσι ώστε να μπορούμε να κάνουμε βελτιωτικές κινήσεις. Επίσης, ενημερώνω ότι σαν εκπρόσωπος του ΟΦΠΚ στο συγκεκριμένο δίκτυο, θα ήθελα και από τους συναδέρφους, αν υπάρχουν κάποια σημεία που θέλετε να συζητήσουμε, αν υπάρχουν κάποιες εμπειρίες δικές σας οι οποίες χρήζουν βελτίωσης όσον αφορά την εφαρμογή του ΦΕΚ, ή αν υπάρχουν κάποιοι προβληματισμοί, με πάρα πολύ χαρά να σας ακούσω και να κανονίσουμε έτσι μια εσωτερική συνάντηση κάποια στιγμή όσο θα προχωράει όλο αυτό, γιατί εντάξει είναι ακόμα έτσι σε πολύ βρεφικά στάδια όλο αυτό το πώς κινείται και πώς προχωράει. Αλλά πραγματικά είμαι στη διάθεσή σας και μάλλον εγώ θα το προκαλέσω όλο αυτό, δεν θα περιμένω από εσάς, να κάνουμε μια κουβέντα, να δούμε λίγο τι γίνεται και πώς πάει. Απλά θα ήθελα να έχω λίγο κάτι πιο χειροπιαστό στα χέρια μου όσον αφορά την εσωτερική λειτουργία του ΟΦΠΚ μέσα για τη λειτουργία, την εύρυθμη του Εθνικού Συστήματος Εκβρασμών. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την προσοχή σας και επίσης στη διάθεσή σας για ερωτήσεις και ό,τι άλλο θέλετε να συζητήσουμε. Ευχαριστούμε. Ο κ. Ιωσήφιδης θέλει κάτι να ρωτήσει. Ναι, θα ήθελα, καλησπέρα Χαρή. Θα ήθελα να ρωτήσω, ωραίο το ΦΕΚ, αλλά μου φαίνεται αρκετά δύσχριστο στην πράξη. Δηλαδή, σε ένα πραγματικό περιστατικό δεν θα κάτσουμε να διαβάσουμε ένα ΦΕΚ, οπότε ο ΦΠΚ θα πρέπει να φτιάξει έναν οδηγό, που να είναι πιο στάνταρ διαδικασίες, δηλαδή με βήματα. Αυτό, αν μπορεί να γίνει κάτι τέτοιο, δηλαδή... Ναι, κοίταξε. Κοίταξε, Σπύρο, έχεις απόλυτο δίκαιο. Είναι αρκετά έτσι θολό για όλους μας ακόμα. Είναι έτσι μια περίοδος λίγο μουδιασμένη στο πώς θα υλοποιηθεί αυτό το ΦΕΚ, αλλά νομίζω ότι μέχρι να γίνει αυτό που λες, ο χρυσός κανόνας είναι ότι το συντονισμό όλων τον κάνει η συγκεκριμένη ομάδα διαχείρισης. Δηλαδή, αν είναι φώκια, το συντονισμό αναλαμβάνει η ΜΟΜ, αν είναι χελώνα, το συντονισμό αναλαμβάνει ο αρχαίων και το καθεξής, έτσι. Άρα ο μπούσουλας σε αυτή τη φάση είναι περιμένεις οδηγίες από το συντονιστή. Το ΦΕΚ αυτό λέει. Έχει πολλές αγκυλώσεις μέσα όλο αυτό. Πρέπει δηλαδή να βρούμε και έναν κανόνα λίγο το πώς στην πράξη θα λειτουργήσει όλο αυτό. Χειμώνας, για παράδειγμα, τι να σας πω τώρα, χειμώνα στην Κεφαλονιά, νεκρό ζώο έξω. Τι κάνεις? Χελώνα. Δεν είναι κανείς εκεί. Χελώνα στην Κρήτη, στο Ρέθυμνο. Δεν είναι κανείς εκεί. Πρέπει δηλαδή να βρούμε κι εμείς έναν τρόπο λίγο, να δούμε πώς όλο αυτό θα λειτουργήσει, αλλά το συγκεκριμένο ΦΕΚ μας οδηγεί κυρίως ότι το συντονισμό τον έχουν οι συγκεκριμένες ΜΚΟ. Βέβαια, για να μην παρεξηγηθώ, το συγκεκριμένο ΦΕΚ δεν έρχεται να αντικαταστήσει την κείμενη περιβαλλοντική νομοθεσία και τις αρμοδιότητες του ΟΦΠΚ επί των περιοχών των προστατευόμενων, έτσι. Άρα και εκεί πρέπει λίγο να δούμε το κομμάτι του, αν θέλετε, το νομικό, δηλαδή δεν υποκαθιστά την δικαιοδοσία του ΟΦΠΚ ένα τέτοιο ΦΕΚ, απλά τη συμπληρώνει, έτσι, και εκεί είναι οι λεπτές γραμμές που θα πρέπει στην πράξη να δούμε και να διευκρινίσουμε. Δεν ξέρω αν σου απάντησα, Σπύρο, αλλά νομίζω ότι το ΦΕΚ μας οδηγεί ότι ο συντονισμός όλος γίνεται από τις ΜΚΟ. Ωραία, θα πάμε βήμα-βήμα, κάπως έτσι. Ο κύριος Μηδρινός έχει να ρωτήσει κάτι. Λεπτάκι να έρθει λίγο πιο κοντά στο μικρόφωνο. Έλα λίγο πιο κοντά. Δεν ξέρω, ακούγομαι. Τώρα ακούγεις. Είναι αλήθεια ότι όπως το τόνισε και ο Χάρης, ότι η ιστορία των εκβρασμών είναι αρκετά περίπλοκη, δύσκολη. Απαιτεί συνεργασία από πολλούς φορείς και είναι ακόμα στην αρχή του. Και τώρα προσπαθεί να βρει λίγο το βηματισμό.
Εμείς επειδή έχουμε το συντονισμό, ο οποίος συντονισμός έρχεται κυρίως γιατί υπάρχει και ένα κομμάτι που οδηγεί μετά στην διάσωση, περίθαλψη εκεί πέρα που υπάρχει τέτοια ανάγκη. Είμαστε τώρα στη φάση που θα έρθουμε σε επαφή με τον ΟΦΠΚ για να δούμε λίγο τις δυνατότητες πρακτικές, όπως και με τους άλλους φορείς που συμμετέχουν στις ομάδες, που είναι σημαντικό να ξέρουμε τι δυνατότητες έχει ο καθένας πρακτικές να δράσει αναπεριοχή. Εντάξει, τώρα για να λέμε τα πράγματα όπως είναι δύσκολο το εγχείρημα, με την έννοια ότι τη χώρα την ξέρουμε, δεν είναι ας πούμε η Ολλανδία που έχει ένα σύστημα εκβασμών και με το αυτοκίνητο σε μια ώρα βρίσκεσαι σε οποιοδήποτε σημείο της ακτογραμμής της χώρας, κοντρικά ή σε 2 ώρες. Εδώ μιλάμε για νησιωτική χώρα, για απομακρυσμένες περιοχές. Εμείς, εντάξει, είμαστε διαθέσιμοι χειμώνα καλοκαίρι σε σχέση με αυτό που χάρισε για τους καλοκαιρινές. Δηλαδή προσπαθούμε, γιατί τότε έχουμε και τα περισσότερα περιστατικά όπως σωστά παρουσίασε. Αλλά πρέπει να δούμε λίγο τις δυνατότητες της πρακτικής για να δούμε πού μπορούμε να παρεμβαίνουμε. Υπάρχουν περιστατικά τα οποία είναι δύσκολα και στα οποία δυστυχώς δεν ξέρω την πρόβλεψη για την οργάνωση του ΟΦΠΚ τα επόμενα χρόνια. Που θα θέλαμε να υπάρχει παντού κόσμος, αλλά αυτό μάλλον θα είναι δύσκολο να καλύψει όλες τις περιοχές της Natura ΟΦΠΚ με κόσμο. Ας πούμε στη μονάδα, στο πρόσφατο περιστατικό που εμφανίστηκε στη Ρόδο, που παρότι είναι ένα κεντρικό νησί δεν έχει κόσμο ΟΦΠΚ, έχει στην Κάρπαθο. Εντάξει, λύθηκε το πρόβλημα επειδή εκεί υπάρχει το ΕΛΚΕΘΕ και ο Βελικός Σταθμός και υπάρχει και ένα κτηνίατρος. Άρα υπάρχουν τέτοιες λύσεις. Υπάρχουν άλλες περιοχές που είναι πολύ δυσκολότερες, όπως η Ανάφη, που παρουσιάστηκε πέρυσι, πότε ήταν ένα μικρό και με δυσκολία βρήκαμε 2 ανθρώπους να βοηθήσουν και λοιπά, που ήταν δύσκολο. Δεν υπήρχε καν λιμενικός. Δεν υπήρχε καν λιμενικός, ναι. Άρα νομίζω ότι εντάξει, έχει βάλει σωστές βάσεις το ΦΕΤ και πάνω σε αυτές θα κινηθούμε. Και πάνω σε αυτά που είπε ο Χάρης, συμπληρώνω και εγώ ότι σαν υπεύθυνη του είδους αυτού θα πρέπει να γίνει μια συνεννόηση και να δούμε όλοι αυτοί οι φορείς που εμπλέκονται, ΕΛΚΕΘΕ, ΟΦΠΚ και κυρίως ΟΦΠΚ στις περιοχές Natura, να δούμε τι δυνατότητες υπάρχουν και τεχνικές κυρίως, δηλαδή από κόσμο και από μέσα και από σκάφη και από αυτοκίνητα και να ξέρουμε ώστε να μπορεί να γίνει λίγο πιο αυτόματα η δουλειά. Με γνώμονα βέβαια ότι δεν μπορεί να είναι κάποιος παντού. Ούτε η ΜΟΜ, ούτε ο ΟΦΠΚ, ούτε. Αλλά εντάξει, γι' αυτό δημιουργείται και ένα δίκτυο και εθελοντών και κτηνιάτρων κλπ. Που σιγά σιγά καλύπτει το παζλ της χώρας. Νομίζω κάπως έτσι θα κινηθούμε. Η Φώτια έχει και την ιδιαιτερότητα ότι ο όρος εκφρασμός είναι λίγο περίεργος, δηλαδή γιατί πολλές φορές βγαίνουν τα ζώα σε περιοχές παράξενες χωρίς να έχουν κάποια ανάγκη να πρόκειται για εκφρασμό. Ένα ζώο που βγήκε να ξεκουραστεί για κάποιες ώρες και αυτό θέλει μια διαχείριση αν υπάρχουν κοντά κάτοικοι. Άρα νομίζω ότι έχουν τεθεί οι βάσεις και στο επόμενο διάστημα. Αυτό που με εντυπωσίασε, Χάρη, και ήθελα να ρωτήσω είναι γιατί λες για 3 χρόνια το σύστημα θα πάρει τόσο πολύ το σύστημα Είχατε την εντύπωση ότι είναι κάτι. Όχι, το timeline, ουσιαστικά αυτό το χρονοδιάγραμμα υλοποίησης του έργου, επειδή δεν είναι μικρό έργο, είναι αρκετά μεγάλο έργο. Έχει ένα κόστος δηλαδή της τάξης των 200.000 ευρώ, οπότε η διαγωνιστική του διαδικασία δεν είναι εύκολη αφενός. Αφετέρου είναι όλο το κομμάτι της διαχειριστικής, των ελέγχων, των φάσεων, της επιλογής των αναδόχων. Δηλαδή, 3 χρόνια λέμε, το έργο εξάλλου λύγει, το λέω 3 χρόνια maximum, γιατί αυτή είναι και η διάρκεια του έργου, έτσι. Το 12ο του 28 τελειώνει, ας πούμε, το έργο. Αλλά ρεαλιστικά μιλώντας, κάπου εκεί το βλέπω να τελειώνει. Πιο νωρίς δεν νομίζω. Σωστά, ναι, αν βάλεις σε αυτή τη διαδικασία. Ναι. Οκ. Εντάξει, εγώ όπως είπα και στην αρχή, από την αρχή, θεωρούμε και αυτό θα συζητήσουμε για τα παιδιά και αύριο και στις επόμενες μέρες, ότι ο ρόλος του ΟΦΠΚ γενικά στη διαχείριση ειδών όπως η Φώκια είναι κομβικός. Και ουσιαστικά και νομικά, αλλά και ουσιαστικά κυρίως. Αυτό μας ενδιαφέρει. Και είναι και αυτός ο οποίος στην ουσία οργανώνεται ώστε να έχει στο μέλλον γιατί είναι ένας μηχανισμός ο οποίος ευελπιστούμε ότι θα έχει μια σταθερότητα και θα εμπλουτίζεται και θα οργανώνεται όσο περνάει ο χρόνος καλύτερα. Άρα θα διασφαλίζει στο μέλλον κάποιες καταστάσεις που ίσως μια ΜΚΟ δεν μπορεί να διασφαλίσει τις φύσεως της. Άρα είναι σημαντικό. Τώρα βέβαια υπάρχουν θέματα, θα τα δούμε, θα τα δείτε κι εσείς. Εννοώ της τελέχωσης, πώς θα στελεχωθεί, πώς θα καλύπτουν περιοχές. Εντάξει, είναι θέματα που τα ξέρουμε και
και ελπίζουμε να βρουν κάποιες λύσεις. Διότι κακά τα ψέματα, εγώ τουλάχιστον προσωπικά δεν έχω πιστεί αν οι πολιτικοί γενικότερα θέλουν να στηρίξουν το σύστημα αυτό πραγματικά στην ουσία του και όχι τύπης ότι κάνουμε ένα σύστημα το οποίο υπάρχει και είμαστε ok αφού υπάρχει. Αλλά θέλει στήριξη στην ουσία του να μπορεί να προσφέρει πραγματικό έργο. Δεν το. Παιδιά, κάτι άλλο. Ναι. Η κυρία Βιργίνια Εσφανής, μάλλον. Να ρωτήσω σαν μια διευκρίνηση για τους αριθμούς για τα ζώα στα οποία δεν έχει διευκρινιστεί η αιτία θανάτου, το οποίο αναφέρεται ότι είναι 80%. Αυτό το 80% είναι τα ζώα στα οποία έχει γίνει νεκροψία και δεν έχει βρεθεί η αιτία, είναι ζώα στα οποία δεν έχει γίνει καν νεκροψία? Αυτά είναι δημοσιευμένα τα δεδομένα και νομίζω ότι η απάντηση είναι προφανής, γιατί ουσιαστικά σε πόσα γίνονται νεκροψίες, έτσι, και σε όλη αυτή τη χωρική επικράτεια που βλέπουμε, είναι κατά βάση ζώα που ούτε καν έχει γίνει ποτέ νεκροψία. Έτσι. Και αυτός είναι νομίζω και ένας από τους κύριους σκοπούς, ας πούμε, του δικτύου του Εθνικού Συστήματος, ότι πάμε να ανεβάσουμε λίγο τη γνώση μας στο κομμάτι αυτό, το οποίο είναι ένα πολύ μεγάλο έλλειμμα. Δηλαδή, έχουμε τόσα νεκρά ζώα και επί της ουσίας εικάζουμε από τι πεθάνανε, δεδομένου και του... Εντάξει, για τη φώκια είναι λίγο διαφορετικό, αλλά ας πούμε, για τις χελώνες, το 80% δεν τις βρίσκουμε καν από τι πεθάνανε. Δεν ξέρουμε δηλαδή, γιατί δεν τις βρήκαμε ποτέ. Αυτές που ξεβράζονται έξω, και αυτό πάλι είναι ένα νούμερο το οποίο εικάζουμε. Δηλαδή, αν δεν υπάρχει κάποιο δίχτυ ή αν δεν υπάρχει κάποιο αγκίστρι στο στόμα, ας πούμε, το οποίο είναι μια προφανή ένδειξη από τι μπορεί να έχει πεθάνει, αν δεν υπάρχει μια τσεκουριά στο κεφάλι, ας πούμε, κάτι τέτοιο, κατά βάση αυτό. Και επίσης, είναι κάτι που πρέπει οπωσδήποτε να το δούμε, δηλαδή αυτό το κομμάτι του να αυξηθεί ο αριθμός των νεκροψιών. Γιατί εντάξει, από τη μία είναι η έλλειψη του καινού γνώσης, από την άλλη είναι και η αποφυγή της υπερβολής. Δηλαδή τα ζώα πεθαίνουν και από φυσικού τους. Δηλαδή, δεν ζουν για πάντα. Δεν έχουμε το Highlander μες στη θάλασσα. Άρα λοιπόν θα βρίσκουμε νεκρά ζώα, τα οποία όταν τα βρίσκουμε δεν σημαίνει ότι πρέπει να γίνει η επανάσταση, ας πούμε, ότι σκοτώθηκε η φώκια ή σκοτώθηκε η χελώνα. Έτσι, τα ζώα πεθαίνουν και από μόνα τους. Άρα λοιπόν, ενώ για να πριτανεύει η λογική δηλαδή, είναι άμεση προτεραιότητα στο να υπάρχει αυτή η αύξηση των αριθμών της νεκροψίας από εξειδικευμένους και εκπαιδευμένους κτηνιάτρους που ξέρουν ακριβώς τι κάνουν. Δηλαδή, υπάρχουν και περιστατικά που μπορεί να πάει ένας κτηνίατρος να κάνει τη δουλειά του, αλλά μπορεί να μην είναι εξειδικευμένος στο συγκεκριμένο κομμάτι. Μου έχει τύχει δηλαδή, γι' αυτό σας το λέω, ας πούμε, να μην μπορεί ο άνθρωπος να κάνει κάτι παραπάνω, ας πούμε, από μια μακροσκοπική εξέταση, ας πούμε, έτσι, αυτό. Και εμείς θεωρούμε ως ΜΟΜ ότι πρέπει να αυξηθεί αυτό το ποσοστό. Και όσο κτηνίατρος, δηλαδή, εμένα με ενδιαφέρει πολύ, για να μπορούμε να έχουμε έλεγχο στις αιτίες θανάτου και να κάνουμε μόνο τον πληθυσμό. Αυτό και ένα ουσίους και να ενδιαφέρεται. Ευχαριστώ. Απλώς για να συμπληρώσω, εντάξει, θεωρητικά το λέμε κλπ. Εντάξει, για να βρεις την αιτία θανάτου, αυτό έχει καταλάβει και από τους κτηνιάτρους, πολλές φορές δεν είναι τόσο απλό. Θέλει και εργαστηριακές εξετάσεις, άρα πρέπει λίγο να ενδυναμωθεί το σύστημα, να υπάρχει αυτή η δυνατότητα. Μεταφορά του ζώου. Μεταφορά του ζώου, εργαστηριακές εξετάσεις κλπ. Ώστε να μπορεί να έχει μια μεγαλύτερη εικόνα. Δεν ξέρω να κάνω λάθος. Και εκεί είναι λίγο δύσκολο. Και εντάξει, υπάρχει και ένα θέμα βέβαια κάποια στιγμή του κόστους, το οποίο είναι και αυτό ένα ζήτημα. Ακόμα και η μεταφορά των ανθρώπων να χρειάζεται να ταξιδέψουν. Δεν ξέρω κάτι δυνατότητες θα έχει, ας πούμε, στην περίπτωση αυτή, εσωτερικά πώς. Αλλά είναι ένα θέμα. Και η μεταφορά και τα έξοδα και περίθαλψη και νεκροψιών. Έχω την αίσθηση ότι ο ΦΠΚ έχει προβλέψει, δεν ξέρω σε ποια φάση υλοποίησης βρίσκεται, για την επόμενη πενταετία ένα λειτουργικό κόστος του Εθνικού Συστήματος Εκβρασμών. Δηλαδή, έχει προβλέψει έξοδα τα οποία σχετίζονται με την εκπαίδευση του προσωπικού, έξοδα που σχετίζονται με τη μεταφορά ζώων. Δηλαδή,
υπάρχει αυτή η πρόβλεψη, απλά δεν είμαστε ακόμα στη φάση της υλοποίησης. Δηλαδή υπάρχει σαν από πίσω θεωρητικό, έχει μπει δηλαδή για να χρηματοδοτηθεί, αλλά είναι και αυτό εν εξελίξει. Κάποια στιγμή νομίζω σύντομα θα προχωρήσει, θα ευδοκιμήσει δηλαδή. Εντάξει, εγώ έλεγα και το προηγούμενο παρακολουθήση που ήταν για το σχέδιο δράσης, την οποία μπορούμε να συνεχίσουμε λίγο τώρα να κατεβάσουμε. Και αυτό είναι ένα κομμάτι, ας πούμε, για τη φώκια ειδικά και για τα άλλα είδη πιθανά. Να ενεργοποιηθεί το σχέδιο δράσης, γιατί υπάρχει ένα κοστολόγιο το οποίο δυστυχώς δεν καλύπτεται από πιθανά. Τώρα, μάλιστα που μιλάγαμε, πήρε τηλέφωνο από την ιατρός από τη Ρόδο. Ο άνθρωπος έδωσε 2 δόσεις κονβίνια, νομίζω, που είναι το 2 δόσεις κονβίνια, που έχουν από 2 εκατοστάρικα μία. Δηλαδή, ξαφνικά το να κάνεις 2 ενές σε ένα ζώο είναι 4 εκατοστάρικα, τα οποία αν τα βάλεις μέσα στον χρόνο κλπ. Είναι κάποια κόστη που μέχρι στιγμής καλύπτονται όπως μπορούμε και όπως βρίσκουμε. Είναι ένα θέμα που πρέπει να το δούμε. Προβλέπονται στο σχέδιο δράσης, αλλά πρέπει κάποια στιγμή να εφαρμοστεί. Για την προστασία των καταφυγίων. Για τα αλλιευτικά είχαμε πει, τα οποία, όπως είπαμε, θα δούμε και παρακάτω, δυστυχώς τα περισσότερα αφαιρέθηκαν από την τελική μορφή, την θεσμοθετημένη δηλαδή του σχεδίου δράσης, αυτό που υπάρχει στην πολιτική απόφαση. Είχαμε πει για τις μελέτες απαραίτητες, που είναι η παρακολούθηση 4 τουλάχιστον σημαντικών πληθυσμών, κατανεμημένων. Εδώ να κάνω μια σημείωση ότι πιθανότατα, επειδή έχει περάσει καιρός από το, όπως είπαμε, έχουν περάσει 4 χρόνια από το που εξεργαζόμαστε στο σχέδιο δράσης που έχει κατατεθεί, βλέπουμε όλη αυτή την εξάπλωση που υπάρχει σε καινούργιες περιοχές και βλέπουμε ότι οι περιοχές που γνωρίζαμε παλιά, όλες οι περιοχές χρησιμοποιούνται για αναπαραγωγή, έχουμε σταθερή αναπαραγωγική δραστηριότητα σε όλες τις περιοχές. Παράδειγμα, στον Άη Στράτη είχαμε πάει πριν πολλά χρόνια όταν είχαμε κάνει την πρώτη καταγραφή καταφυγίων. Πήγαμε στην προηγούμενη εποπτεία, που ήταν πριν 6-7 χρόνια, και όντως η αναπαραγωγή είναι σταθερή. Και σε άλλες παρόμοιες περιοχές που έχουμε πάει κατά καιρούς, κατά μεγάλα χρονικά διαστήματα, φαίνεται ότι η αναπαραγωγική δραστηριότητα είναι σταθερή. Και επιπλέον έχουμε και νέες περιοχές αναπαραγωγής. Άρα, ένα σημαντικό έργο που θα μπορούσε να γίνει κάποια στιγμή, σε συνεργασία και με τον ΟΦΠΚ, θα μπορούσε να είναι ένα μεγάλο project, για πρώτη φορά να κάνουμε μια συνολική παρακολούθηση για 2-3 αναπαραγωγικές περιόδους, 2-3 χρονιές δηλαδή, βάζοντας ένα εκτεταμένο δίκτυο καμερών, ώστε να έχουμε έναν τουλάχιστον αριθμό νεογέννητων για 2-3 χρονιές, πολύ κοντά στην πραγματικότητα. Να ξέρουμε δηλαδή αυτό που υπολογίζουμε τώρα, που λέμε ότι έχουμε τουλάχιστον 120 μικρά, τα οποία γεμίζουν το χρόνο, που σίγουρα είναι περισσότερα, να το έχουμε κοντά στην πραγματικότητα και να δούμε πού βρίσκεται πλέον ο πληθυσμός μας πέραν αυτής της παρακολούθησης που λέμε των 4 περίπου. Είπαμε για τις μετακινήσεις, διατροφικές συνήθειες, όπως λέμε το είδος φαίνεται ότι προσαρμόζει τις διατροφικές συνήθειες ανάλογα με την αλλαγή του περιβάλλοντος και μελέτη επιπτώσεων της αλλάσης ρήπανσης στα είδη που ήδη έχουν γίνει κάποιες προσπάθειες εκεί και έχουν κάνει κάποιες δημοσιεύσεις. Και νομίζω και το αρχιπέλαγο συνεργασία με το αρχιπέλαγο Φλιονίμου. Συνεργασία με το ΕΚΤΕΘ έχει κάνει κάποια δημοσίευση, αλλά σε αυτό έχει γίνει κάποια δουλειά. Και μπορεί να συνεχιστεί πάνω σε αυτό. Πάμε λοιπόν κάτω. Και φυσικά κοντά σε όλα αυτά, θεωρούμε ότι αυτό το κομμάτι το οποίο αποδείχθηκε πολύ σημαντικό μέχρι τώρα, δηλαδή η περιβαλλοντική εκπαίδευση και η ενημέρωση, πρέπει να συνεχιστεί. Και ειδικά όσο το είδος πλησιάζει σε ανθρώπινες, κοντά σε περιοχές κατοικημένες και κοντά σε ανθρώπους και έχει μεγαλύτερη αλληλεπίδραση και με τον τουρισμό, αλλά και ειδικά με τους ανθρώπους στις περιοχές που ζουν. Άρα, μια καμπάνια εθνική για το είδος θα πρέπει να απευθύνεται στο ευρύ κοινό. Η δημιουργία ενός ηλεκτρονικού εκπαιδευτικού πακέτου. Εμείς, όπως είπα στην αρχή, για πρώτα αρκετά χρόνια, περίπου για 2 δεκαετίες, κάναμε μεγάλη προσπάθεια πηγαίνοντας στα σχολεία σε όλες τις περιοχές παράκτης και τις νησιωτικές, απομακρυσμένα νησάκια, και επί τόπου τότε ήταν ο projectors και τα slides. Τώρα υπάρχουν εργαλεία, χρησιμοποιούμε και εμείς παρουσιάσεις, τις οποίες ή δανειστικές βαλίτσες που πάνε ή ηλεκτρονικό υλικό που μπορούν να δανείσουν τα παιδιά. Αυτό πρέπει να οργανωθεί καλύτερα και να μπει στην εκπαίδευση ώστε να είναι διαθέσιμο ανάλογα με τις
διάφορες ηλικιακές ομάδες και να μπορούν να το έχουν εκπαιδευτεί να το κάνουν. Και είχαμε πει να συνδυαστεί και αυτό το κέντρο περίθαλψης που θα γίνει για τη Φώκια και για τα θαλάσσια θηλαστικά, αλλά κυρίως που θα έχει θέμα από τη Φώκια. Προβλέπουμε και φαίνεται ότι θα αυξηθούν περιπτώσεις ατόμων που έχουν ανάγκη περίθαλψη και με ένα κέντρο ενημέρωσης και περιβαλλοντικής εκπαίδευσης δίπλα εκεί, το οποίο θα μπορούσε να αναφέρεται και σε όλη τη θαλάσσια βιοποικιλότητα, όπου μπορούν να έρχονται τα σχολεία, οι ομάδες παιδιών, φοιτητών και θα μπορούσε θα είναι ένα ιδανικό σχήμα. Θα δούμε. Η εξαγωγή σεμιναρίων, είχαμε από τότε προβλέψει ότι πρέπει με τις μονάδες διαχείρισης, αυτό που κάνουμε τώρα να υπάρχει και να συνεχιστεί, να είναι συνεχής εκπαίδευση, ώστε ο κόσμος σιγά σιγά να αποκτήσει τα στελέχη ΟΦΠΚ να αποκτήσουν μεγάλη εμπειρία σε σχέση με τα θέματα διαχείρισης και προστασίας του είδους, αλλά και ενημέρωση αρμόδιων αρχών, εισαγγελικών, λιμενικών, που είναι σε θέσεις κλειδιά και από τα χέρια τους περνάνε διάφορες διαδικασίες που έχουν σχέση με την προστασία του περιβάλλοντος και των ειδών, να είναι ενημερωμένοι, γιατί όπως βλέπουμε σε πολλές περιπτώσεις δεν υπάρχει ενημέρωση και πολλές φορές παίρνονται και λάθος αποφάσεις και λάθος μονοπάτια. Όπως καλή ώρα ξανά με την ιστορία με τους λύκους στην Πάρνηθα. Με ένα σκύλι. Εντάξει. Και σίγουρα τοπικές ημερίδες και ενημερώσεις σε όλες τις περιοχές που υπάρχει και είναι σημαντικές για το ίδιο και σε ομάδες στόχους, παραδείγματος χάρη από τους που ασχολούνται με τον θαλάσσιο τουρισμό. Θα πρέπει οι άνθρωποι να ενημερωθούν για τις ανάγκες προστασίας του είδους, για τους πιθανούς κινδύνους που υπάρχουν και για το πώς πρέπει να φέρονται συμπεριφέρονται στις περιοχές αυτές που είναι σημαντικές για το είδος. Πότε γεννάει το είδος, πότε είναι ευαίσθητο, πότε έχει μικρά, πότε κλπ. Και μια άλλη ιδέα που ήταν και εξακολουθεί να είναι, αυτή θα μπορούσε να σκεφτεί προφανώς να διαχειριστεί ο ΦΠΚ για τις περιοχές, να υπάρχει ένα πρότυπο σήμα ποιότητας προϊόντων υπηρεσιών φιλικών προς τη Μεσογειακή Φώκια και στο θαλάσσιο περιβάλλον. Παραδείγματος χάρη, οι επιχειρήσεις οι οποίες ασχολούνται με το θαλάσσιο τουρισμό να παίρνουν ένα σήμα, π.χ. στα Λικαδονήσια ή σε άλλες περιοχές, ότι κάνουν σωστά τη δουλειά, κρατάνε τις αποστάσεις, ενημερώνουν σωστά. Γιατί έχουμε και αυτό το πρόβλημα, ότι ας πούμε στα Λικαδονήσια κάποιοι λένε ότι τους κατέβει στο κεφάλι, βγάζουν ιστορίες από το μυαλό του. Είναι μια οικογένεια που το έσκασε από τον πάρκο της Αλονίσου, δραπέτευσε και εγκαταστάθηκε στα Λικαδονήσια. Αυτά δυστυχώς έχουν ένα πολλαπλασιαστικά κακό αποτέλεσμα, γιατί περνάει μια κακή πληροφορία στον κόσμο, γιατί περνάει από εκεί εκατοντάδες κόσμος. Παίρνει μια λάθος πληροφορία από έναν το θεωρεί καπετάνιο και που ξέρει τι λέει, και συνήθως, όχι συνήθως, σε πολλές περιπτώσεις λέει αυλούπες. Το αναπαράγουν, μας παίρνουν τηλέφωνο και μας λένε είναι η οικογένεια που το έσκασε από το πάρκο, πώς την προστατεύετε και τι κάνετε. Πρέπει να τα εξηγήσεις ότι. Πάσα το. Ναι. Και έχει και ένα κομμάτι βέβαια διεθνές, το οποίο εντάξει, ήταν λίγο ιδεατό. Διότι όπως βλέπουμε, εντάξει, υπάρχει το θέμα με τους γείτονες βέβαια, την Τουρκία, το διαχρονικό αυτό πρόβλημα, αλλά όπως βλέπουμε η Φώκια πλέον λόγω της ανάκαμψης στην Ελλάδα εγκαθίσταται πλέον και σε άλλες χώρες που είχε εξαφανιστεί. Παραδείγματος χάρη στην Ιταλία. Οι εμφανίσεις στην Ιταλία είναι πλέον καθημερινές. Αν μπείτε στο Facebook, σε κάποιες σελίδες, κάθε μέρα βάζουν από την περιοχή της Νάπολη, από τα Μάλφη κλπ. Έχουν συνέχεια, φαίνεται ότι εγκαθίσταται πλέον εκεί ένας μόνιμος πληθυσμός. Άρα χρειάζεται μια διακρατική συνεργασία και με την Ιταλία και με την Αλβανία. Εμείς είχαμε κάνει ένα πρόγραμμα και στην Αδριατική με τις χώρες Αδριατικής, όπου και εκεί εμφανίζεται φυσικά το είδος. Με την Τουρκία και με την Κύπρο έχουμε μια πολύ στενή συνεργασία, όπου οι άνθρωποι εκπαιδεύτηκαν και ασχολούνται με την παρακολούθηση εκεί το τμήμα αλίας του Υπουργείου Περιβάλλοντος της Κύπρου. Άρα χρειάζονται τέτοιες διακρατικές συνεργασίες. Και φυσικά, αν μιλήσουμε για κάποιες έκτακτες περιπτώσεις, δηλαδή μαζικούς θανάτους, πετρελοκυλίδες και που συμβαίνουν σε κάποιες παραμεθόριες περιοχές, φυσικά χρειάζεται μια συνεργασία παρέμβασης που να είναι σε συνεργασία, να συνεργάζονται οι γειτονικές χώρες. Την τάφαση του, εντάξει, για το ενημερωτικό υλικό που επειδή η Ελλάδα διαθέτει πολλή πληροφορία και
οπτικό υλικό θα μπορούσε να φτιάξει κάποια φυλάδια τα οποία να μεταφραστούν σε πολλές διαφορετικές γλώσσες για τις χώρες της. Ήδη το κάναμε για τους. Για τις χώρες Αδριατικής. Αλλά θα πρέπει να γίνει και στις υπόλοιπες. Όπως είπαμε, το σχέδιο δράσης, το αρχικό του νόημα ήταν να είναι εξαετές. Με το στόχο ότι εφαρμόζεις κάτι σχετικά άμεσα και το παρακολουθείς και βλέπεις τα αποτελέσματά του και κρίνεις τι χρειάζεται και τι δεν χρειάζεται, τι πέτυχε, τι δεν πέτυχε, τι θα πρέπει να αλλάξει. Φυσικά αυτό είναι στη θεωρία, στην πράξη δυστυχώς δεν φαίνεται να μπορεί να εφαρμοστεί αυτό. Περνάει πάρα πολύ χρόνο από τη στιγμή που σχεδιάζεται το μέχρι να γίνει νόμος και μέχρι πλέον να τεθεί σε εφαρμογή. Γιατί τώρα έγινε νόμος το περασμένο Σεπτέμβριο, αλλά από ό,τι φαίνεται για να τεθεί σε εφαρμογή θα πάει ακόμα 1 ή 2 χρόνια, ανάλογα με τον τρόπο που θα το χειριστεί το Υπουργείο. Τίθεται σε εφαρμογή κατά περίπτωση επιλεκτικά όπου μπορούμε, δηλαδή όπου μπορούμε να βάλουμε κάποιες δράσεις σε προγράμματα, καλή ώρα το Mare Natura ή σε κάποια άλλα προγράμματα, το κάνουμε και μπαίνει με βάση το σχεδιασμό. Αλλά το θέμα είναι να το εφαρμόσουμε συνολικά που προβλέπεται από το νομοσχέδιο. Αυτό που κάποιος ρώτησε πριν, να προβλέπετε κάποια, αν είχαν προβλεφθεί, γιατί είχαν ζητηθεί στο σχέδιο δράσης να υπάρξει και μια κοστολόγηση των διαφορετικών δράσεων. Τώρα δεν διαβάζονται εδώ αυτά τα γραμματάκια, αλλά δεν πειράζει. Ας πούμε, διασφάλιση της λειτουργίας του δικτύου διάσωσης και συλλογής πληροφοριών. Έχει ένα κόστος το οποίο είναι εγκεκριμένο, το οποίο είναι για τα 6 χρόνια θεωρητικά, γιατί ήταν εξαετή βάση του. Η δημιουργία του κέντρου περίσταψης έχει ένα κόστος. Αυτό που λέμε οργάνωση συστήματος παρακολούθησης υγείας, που προβλέπει αυτό που είπε η Βεργινία, να μπορούμε να κάνουμε παντού νεκροψίες και αναλύσεις κλπ. Έχει κάποιο κόστος. Αυτά όλα προβλέπονται και θεωρητικά είναι εγκεκριμένα. Τώρα, κατά πόσον θα εφαρμοστούν άμεσα ή πότε θα γίνουν, δεν το ξέρουμε. Έχει και άλλα παιδιά. Εντάξει, είναι ένα μεγάλο, αυτό υπάρχει μέσα στο είναι από το υπουργική απόφαση που υπάρχει το σχέδιο δράσης της Φώκιας. Ότι μπορείτε να το. Δεν μπορώ δηλαδή αυτά. Ναι, νομίζω ότι μπορεί να το να κάνει, θα πει κάτι. Όχι, αυτά είναι κάποια που είχαμε κάνει, το οποίο έχει κάνει ο Οδυσσέας. Κάναμε μια σύγκριση, ποια κομμάτια έχουν αλλάξει. Κάποια κομμάτια αφαιρεθήκαν ή ξέρω εγώ, διαφοροποιηθήκαν λίγο. Εντάξει, παρόλα αυτά, σαν βασική αρχή είμαστε ικανοποιημένοι, γιατί αυτή τη στιγμή η πολιτεία έχει αναλάβει μια συγκεκριμένη δέσμευση ότι υπάρχει ένα σχέδιο δράσης το οποίο πρέπει να εφαρμοστεί. Αυτό ήταν ένα πρώτο βήμα το οποίο για χρόνια, για τουλάχιστον 3 δεκαετίες, ψάχναμε να το βρούμε. Τώρα υπάρχει μένα, αλλά θα πρέπει να εφαρμοστεί κάποια στιγμή. Το ίδιο πρόβλημα έχετε και εσείς, παραδείγματος χάρη στις προστατευόμενες περιοχές, με τα σχέδια διαχείρισης. Υποτίθεται τα σχέδια διαχείρισης θα πρέπει να είναι να τα ακολουθείτε, να τα ακολουθεί ο ΦΠΚ και να βλέπει τα αποτελέσματα και να προχωράει. Και αυτά, όπως βλέπετε, και οι ειδικές πληροφορικές μελέτες και τα σχέδια διαχείρισης έχουν μια τεράστια καθυστέρηση. Εντάξει, κάνουμε ό,τι μπορούμε. Άρα αυτά τα δύο έχουμε εδώ, ότι έχει κάποιες διαφοροποιήσεις. Βέβαια δεν είναι πάρα πολλές. Ίσως δηλαδή και αυτά που περιέχει τώρα αν εφαρμοστούν, είμαστε ικανοποιημένοι, αρκεί να εφαρμοστούν. Αυτό είναι το πρόβλημα τώρα, ότι καθυστερεί η εφαρμογή και η διάθεση των απαραίτητων πόρων. Σε κάποια άλλα είδη, όπως π.χ. νομίζω στην Αρκούδα, λόγω άλλων προβλημάτων, νομίζω ότι διαφοροποιήθηκαν τελείως το σχέδιο δράσης. Βγήκαν ολόκληρες περιοχές που έχουν πει κλπ. Οπότε εκεί είναι αρκετά προβληματική κατάσταση. Στη Φώκια δεν είναι τόσο προβληματική. Θεωρούμε ότι και αυτό το σχέδιο να εφαρμοστεί και με δεδομένο ότι το είδος είναι σε ένα επίπεδο που γενικά πάει καλύτερα, νομίζουμε ότι θα είναι ικανοποιητικό. Αυτό θα σταματήσω εδώ. Τώρα για το Mare Natura, Mare Natura επί της ουσίας τι έχουμε, αυτό που έχει για τη Φώκια, γιατί η ΜΟΜ έχει και ένα μεγάλο κομμάτι που είναι για τα εκπτώδη, ο εντοπισμός τους και η καταγραφή τους με σκάφος και με αεροπλάνο. Αλλά ειδικά για τη Φώκια έχουν πει δύο βασικά πράγματα. Το ένα είναι να κάνουμε δορυφορική παρακολούθηση σε κάποια ζώα, κυρίως από αυτά που είναι από την περίθαλψη, γιατί τα άλλα δεν έχουμε τρόπο να τα πιάσουμε για να τα κινητοποιήσουμε. Δεν το κάνουμε αυτό στην Ελλάδα, να τα αναρπώνουμε κλπ. Βέβαια, θέλουμε να έχουμε στη διάθεση μας το bus που έχει το πρόγραμμα μέσα ακόμα και 5 bus, ώστε σε περιπτώσεις π.χ. σαν αυτόν στη Ρόδο,
που είναι ένα ζώο το οποίο μπορούμε να το διαχειριστούμε, να δούμε αν μπορούμε να βάλουμε σε γιατί θα είναι η πρώτη φορά που θα κάνουμε σε ένα τέτοιο ζώο που δεν πρόκειται για την περίθαψη, γιατί αυτά που είναι από την περίθαψη καταρχήν είναι ζώα νεαρά, που είναι σε μια συγκεκριμένη ηλικία. Αυτά τα έχουμε δει τι κάνουν και ξέρουμε και έχουμε και τα δεδομένα. Θέλουμε να δούμε σε λίγο μεγαλύτερα που έρχονται από τον αγροεπληθυσμό, να δούμε ποιο είναι το range του κλπ. Βέβαια, έχουμε πληροφορίες πολλές και από την, όπως θα σας πει ο Πάνος, αύριο στην παρουσίαση της φωτοαναγνώσης και από τη φωτοαναγνώριση. Γιατί βλέπουμε ζώα σε σπηλιές, σε άλλες περιοχές, άρα μπορούμε να αναγνωρίσουμε και έχουμε μια αίσθηση του χώρου που κινούνται. Άρα το ένα κομμάτι είναι οι μετακινήσεις των ζώων, κάτι που έχει σχέση με τη διατροφή τους, και το άλλο κομμάτι είναι να αναγνωρίσουμε καινούριες περιοχές, οι οποίες είναι εκτός Natura, για να κάνουμε προτάσεις για νέες Natura, για να σας βάλουμε και περισσότερη δουλειά. Σας λέω ενδεικτικά, ακόμα δεν έχει. Τώρα θα δουν κάμερες. Είναι μια περιοχή στα Ψαρά που έχουμε εντοπίσει, στα Βόρεια Ψαρά, που την ξέρουμε, αλλά δεν έχουμε παρακολουθήσει με κάμερες. Στα πλαίσια του προγράμματος θα γίνει από τώρα, θα έχουμε αποτελέσματα από τον καινούργιο χρόνο. Αυτή είναι υποψήφια να μπει. Από ό,τι μας είπαν και οι ορνηθολόγοι, εκεί στα Βόρεια Ψαρά, που είναι εκτός Natura, έχει εντοπιστεί και μια από ίσως μεγαλύτερη απικία από μύκους. Άρα ταιριάζει, άρα θεωρητικά είναι μια περιοχή υποψήφια από τις καινούργιες που θα προταθούν στο πρόγραμμα του Mare Natura, όπως είναι και τα κύθρα, τα οποία είναι Natura μεν, αλλά είναι για τα πουλιά. Οπότε θέλουμε να τεκμηριώσουμε την σημασία τους και για την μεσογειακή φώκια. Θα σταματήσω εδώ και αύριο που είναι μια παρουσίαση για το μέλλον, τι κάνουμε στο μέλλον. Θα δούμε λίγο το πώς σκεφτόμαστε εμείς και την εμπλοκή τη δική σας ακόμα πιο έντονα στο θέμα της μεσογειακής φώκιας. Ό,τι ήταν ερωτήσεις, ναι, όσοι θέλετε. Σε αυτές τις περιοχές της καινούριας στην Ιταλία, τα κλιματικές εκπαίδευσεις, ναι. Έχει βρεθεί αναπαραγωγική ή απλά παρατήρηση? Κοίταξε, στην Κύπρο, ναι. Στην Κύπρο, εγώ είχα πάει το 1997 και είχαμε καταγράψει τα καταφύγια τότε με την. Όλη την ακτογραμμή της Κύπρου, της ελεύθερης, τα κατεχόμενα. Και ήταν εμφανές, το έλεγαν και άνθρωποι, ότι τότε ήταν πολύ σποραδικές εμφανίσεις. Δεν υπήρχαν ζώα. Και μάλιστα και στις σπηλιές δεν είχαμε βρει ενδείξεις, εννοώ αποτυπώματα, περιτώματα κλπ. Ήταν σπάνιο το είδος και σίγουρα δεν αναπαραγόταν. Τώρα, με την ανάκαμψη του πληθυσμού, στην Κύπρο έχουν σταθερή αναπαραγωγή, έχουν 1-2 μικρά το χρόνο. Είχαμε και φέτος το πρώτο μικρό από Κύπρο που μας ήρθε ο Πανώ εδώ. Ναι, γιατί δεν είχαν εγκαταστάσεις εκεί, μας που φέραμε εδώ. Άρα η Κύπρος είναι ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα. Μια περιοχή που είχε σταματήσει, προφανώς παλιότερα είχε, το ξέραμε, το 50-60. Γιατί στην Κύπρο είχαν και μια συνήθεια κάποιοι που λόγω φτώχειας και λοιπά τα παίρναν τα μικρά από τις σπηλιές. Κάποιοι που είχα συναντήσει μάλιστα και έναν τέτοιο άνθρωπο, που ήταν μεγάλος πια. Τα παίρνανε και τα κάνανε, τα γυρίζαν στα χωριά σε μια σκηνή μέσα. Ελάτε να δείτε τη Γοργόνα, την αδερφή του Μεγαλέξανδρου, τα οποία βέβαια πεθαίνανε μετά. Γιατί δεν λέω ότι τα ταΐζατε, λέει γάλα τους δίναμε κλπ. Και ζούσαν, λέει καμιά εβδομάδα, 10 μέρες και μετά. Να κάνει το tour. Άρα ξέραμε ότι είχε αναπαραγωγή, μετά έκοψε για τουλάχιστον 2-3 δεκαετίες. Τα ζώα μειώθηκαν πολύ και σχεδόν εξαφανίστηκαν. Και τώρα πάλι έχει ανακάμψει, έχουν συνέχεια εμφανίσει. Τα ζώα είναι εκεί γύρω, μας στέλνουν φωτογραφίες κλπ. Και έχει και αναπαραγωγή. Τώρα περιμένουμε, πιθανά στην Ιταλία έχουν και δεν το ξέρουν. Αλλά σίγουρα τα επόμενα χρόνια θα έχουν. Στην Αλβανία μάλλον δεν έχουν ακόμα ή έχουν και δεν το ξέρουν, αλλά στην Ιταλία τουλάχιστον η κατάσταση έχει αρχίσει να πηγαίνει αρκετά, να επιταχύνεται. Δηλαδή οι παρουσίες είναι πολλές και είναι διάφορα ζώα, και θηλυκά και αρσενικά κλπ. Οπότε είναι θέμα χρόνου να υπάρξει αναπαραγωγή σε κάποια σπηλιά. Και δεν κάνουν και συστηματική ακόμα. Δεν έχουν ένα σύστημα παρακολούθηση συστηματικό. Και στη Μάλτα Και στη Μάλτα, ναι, που είναι το πιο, ας το πούμε έτσι, μακρινό, που είχε εξαφανιστεί τελείως και τώρα είχε εμφάνιση, ήταν σε κάποια σπηλιά, ήταν μια φώκια, μετά από πολλές δεκαετίες. Άρα είναι εμφανές ότι τα ζώα μετακινούνται και καταλαμβάνουν καινούργιους χώρους.